και προθέσεων. Θα είναι Ή πάει να κάνει ένα κόμμα το οποίο θα είναι και ο λίγων αριστερά. Θα είναι κεντροαριστερό κόμμα, το οποίο θα ξεκινά από τη Δημοκρατική Αριστερά μέχρι το Προοδευτικό Κέντρο, χωρίς να απορρίπτει και το συντηρητικό πολίτη, που έχουμε κοινά πράγματα να πούμε. Μπορεί να μην έχουμε την ίδια άποψη για το κοινωνικό κράτος, αλλά έχουμε την ίδια άποψη για το κράτος δικαίου. Για τον πατριωτισμό που πρέπει να διέπει οριζόντια το πολιτικό σύστημα. Και ο ΣΥΡΙΖΑ τα ίδια λέει πάντως. Ο ΣΥΡΙΖΑ, τώρα εσείς λέτε το πρώην ΣΥΡΙΖΑ. Ο πρώην ΣΥΡΙΖΑ, ναι. Τα ίδια λέει πάντως. Λέει, αλλά δεν τα πράττει. Απέναντίας, όταν πάμε να μιλήσουμε για πατριωτισμό ή πάμε να μιλήσουμε για την δημοκρατία, αποδεικνύουν ότι δεν έχουν καμία σχέση. Όχι, δεν έχουν καμία σχέση, είναι και εχθροί. Αλλά δεν έχουν καμία σχέση με τις αξίες και με τα ιδεώδη που πρέσβευε ο ΣΥΡΙΖΑ. Μέχρι τώρα ο ΣΥΡΙΖΑ είναι παιδί της μεταπολίτευσης και εγγόνι του Πολυτεχνείου. Πού το είδατε αυτό, αφήνοντας χιλιάδες αγωνιστές να παίξουν και τους προχοντάς τους με μπράβους? Επειδή έχετε μια ιστορία. Σας ενέπνευσε ο Στέφανος Κασελάκης ή οι διαφορές σας ήταν με το ΣΥΡΙΖΑ? Γιατί ο κύριος Κασελάκης ήρθε ξαφνικά. Και μάλιστα ακόμα αναρωτιούνται κάποιοι, ρε μπάσκι είναι βαλτός. Ποιος τον έφερε? Άλλοι λένε τον έφερε η Νέα Δημοκρατία, το έχετε ακούσει κύριε Καλαμάτη. Εντάξει, αυτό είναι στα όρια της γελιότητας. Ναι, αλλά το έχετε ακούσει. Βέβαια. Τον έφερε η Νέα Δημοκρατία για να λύσει το ΣΥΡΙΖΑ. Ναι, τον έφερε το FBI, η Εξωγήινη, η Πετσενέγκος, διάφορες συναρτησίες. Σε κάθε περίπτωση ο κύριος Κασελάκης είναι η αφορμή. Αυτό το οποίο πρέπει να συνειδητοποιήσουμε είναι ότι μια ομοσπονδία κοτσαμπάσιδων που αποτελούσε το ΣΥΡΙΖΑ μια συγκεκριμένη στιγμή που. Κοτσαμπάσιδων. Θέλω να πω βογιάρων, το λέω επί το ελληνικότερο. Δεν μπορεί να αντιπροσωπευτεί από ένα μονάρχη, αλλά από τη δημοκρατία. Και αυτή είναι η διαφοροποίηση που εκπροσωπεί ο κύριος Κασελάκης. Τη δημοκρατία θέλουμε να στηρίξουμε και αυτή θα. Άρα σας εμπνέει και το πρόσωπο του κυρίου Κασελάκη. Κύριε Οικονόμου, όμως δεν υπήρχαν ενδείξεις. Συμβολικό, η πολιτική είναι σύμβολο. Προηγουμένως δεν υπήρχαν ενδείξεις για όλα αυτά τα οποία λέτε? Γιατί είναι σοβαρά αυτά τα οποία λέτε? Ή βγήκανε μόνο τους τελευταίους 2 μήνες? Υπήρχε ένας τεράστιος ρομαντισμός, αφέλεγε από την πλευρά μας, αλλά όχι, δεν είχαν αποκαλυφθεί στον βαθμό που το αποκάλυψε ο κ. Κασελάκης. Η παρουσία του κ. Κασελάκη ήταν καταλυτική για να ξεσκεπαστούν αυτά και να κορυφωθούν τους τελευταίους 2 μήνες.